Σχολή Τουριστικών Επαγγελμάτων εν έτη 1988. Η αναμνηστική φωτογραφία μαθητών και καθηγητών σηματοδοτεί το τέλος των φοιτητικών χρόνων. Οι σπουδαστές χωρίζουν και ο καθένας παίρνει το δικό του δρόμο. Ηράκλειο 2010. 22 ολόκληρα χρόνια μετά, η ανέμελη εκείνη παρέα αποφασίζει να συναντηθεί ξανά. Η συγκίνηση στο πρώτο αυτό ραντεβού μετά από 2 και πλέον δεκαετίες έκδηλη. Συγκίνηση μεγάλη. Έχουν περάσει 22 ολόκληρα χρόνια. Έχουμε να βρεθούμε από τότε. Ήμασταν τότε κάποιες φωτογραφίες που θα δείξεις 18 χρονών παιδιά με μαλλιά. Οι περισσότεροι εντάξει έχουν ακόμα μαλλιά, κάποιοι δεν έχουν όπως εγώ ο Παύλος. Είναι μεγάλη συγκίνηση, δεν το περίμενα. Συγκίνηση πολύ, χαμόγελα πάρα πολλά. Η παρέα ουσιαστικά δεν έχει αλλάξει. Πέρα από το ότι έχουμε οριμάσει, δεν έχουμε μεγαλώσει, έχουμε οριμάσει. Και είμαι πολύ χαρούμενη, όλοι είμαστε χαρούμενοι. Από μέρες δηλαδή που συζητάγαμε μεταξύ μας, είχαμε έτσι μια τάση παλιμπεντισμού, να το πω, γιατί είναι τόσα χρόνια, ήμασταν αγαπημένοι, περάσαμε όμορφα. Τους περισσότερους μαθαίνω νέα τους. Μπορεί να μην τους βλέπω, αλλά μαθαίνω νέα τους τουλάχιστον. Μεγάλη χαρά πάντως, μεγάλη χαρά, αν και μας λείπουν αρκετοί. Η πρώτη επαφή των αποφύτων της Σχολής Τουριστικών Επαγγελμάτων έγινε πριν από 5 περίπου μήνες μέσα από το ίντερνετ, σε σελίδα κοινωνικής δικτύωσης. Η πρόταση για μια συνάντηση όλων, έπειτα από 22 ολόκληρα χρόνια, δεν άργησε να γίνει. Ξεκινήσαμε να το οργανώνουμε από τον Νοέμβριο. Μέχρι να βρούμε μια ημερομηνία που να ταιριάζει σε όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο. Καταλήξαμε σημερινή ημέρα και ομολογουμένως ήρθαν πολύ περισσότεροι από όσους υπολογίζαμε. Κάποιοι μεταξύ μας βλεπόμαστε, αλλά όλοι γενικά Χανιά, Ρέθινο, Ηράκλειο θα ήταν λίγο δύσκολο να βρεθούμε. Ώσπου συναντηθήκαμε ένα-δυο, μετά όλοι ο ένας με τον άλλο και τελικά έγινε αυτή η συνάντηση. Σίγουρα τα συναισθήματα δεν πάβει να είναι έντονα. Και εν πάση περιπτώσει με αρκετούς από αυτούς κρατάω επαφή όλα τα χρόνια λόγω επαγγελματικού ενδιαφέροντος. Πάρα πολλούς όμως δεν τους έχω δει και χαίρομαι ιδιαίτερα που μας δόθηκε η ευκαιρία μέσα από το Face, εδώ έρχεται το Face τεχνολογία, να συναντηθούμε σήμερα όλοι μαζί. Οι απόφοιτοι της σχολής γεμάτοι αναμνήσεις για το χθες, αλλά και με τη σιγουριά ότι στην επόμενη συνάντηση θα βρεθούν ακόμα περισσότεροι, ανανέωσαν το ραντεβού τους. Έχει μέλλον το πράγμα, αλλά εντάξει, σιγά σιγά όμως. Είναι μια καλή αρχή. Ελπίζω ότι από εδώ και ύστερα οι σχέσεις θα ξαναγίνουν πάλι αληθινές όπως ήταν παλιά και θα συνεχίσουμε και επαγγελματικά θα συσφίξουμε σχέσεις και φιλικά όπως ήμασταν παλαιότερα. Ελπίζω τουλάχιστον και θέλω. Σίγουρα, εγώ μέσα είμαι πάντως. Όποτε με καλέσουν θα είμαι εκεί. Θα φροντίσουμε να βρισκόμαστε συχνότερα. Και κακώς το είχαμε αφήσει τόσα χρόνια. Δηλαδή, μέσα από το ίντερνετ, από 5-10 σελίδες που μπήκαμε ο καθένας, κατάφερε ένα ίντερνετ να μας επανασυνδέσει μετά από τόσα χρόνια. Θα ξαναβρεθούμε. Είδες τι έχουμε κάνει απόψε, 22 χρόνια μετά.